Έλα, όχι, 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 αυτά δεν είναι πράγματα. Εσύ πήγες να μου πάρεις το κινητό. Πήγες να μου πάρεις το κινητό. Όχι. Όχι, να τα δείξουμε. Να τα δείξουμε εδώ πέρα. Κατέβα και βγάλε. Καλά, καλά. Εντάξει. Άντε βρε βλάκα. Σε μένα. Άντε βρε βλάκα είπες. Καλά. Εγώ είμαι βλαμμένος, όχι εσείς. Εγώ είμαι βλαμμένος. Έλα, κάντα. Έλα, εδώ. Έλα, από εδώ κοίτα. Από εδώ κοίτα. Τροπίζω σένα καλέ, είσαι μια κοπελίτσα. Δεν τρέπεσαι λίγο. Έτσι κάνεις τον πατέρα σου. Τον πατέρα σου έτσι κάνεις. Μάθε καλά ρε. Κάτσε καλά. Ρε, Μίκα. Ηρέμησε ρε κοπέλα μου. Μπορεί να πέσει, αφήστε την. Τόσο χαζή είναι δηλαδή. Ρε μα... Ρε... Παιδιά, σοβαρά τώρα, όλοι σοβαρά. Δεν έχεις αφήστε την! Τι βία είναι αυτή, μαλάκες! Τι βία είναι αυτή! Με δύναμη και κάτι έγινε! Φόρμα.